Και γεια σας παιδιά, Ρουλούκας Pro 13 εδώ πέρα κυρίες και κύριοι. Και σήμερα θα κάνουμε ένα λίγο μεγάλο βίντεο. Είναι opening και σήμερα θα ανοίξω ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι από το Pro Pass έως το Tier 56 τα κάτω τα έχω ανοίξει και Άρα 56 και σκέψου και την άλλη season άλλα 56, 100, το τερματίζει. Ναι, ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε το βιντεάκι με το Pro Skin. Τώρα πήραμε Λοιπόν, παιδιά, Attack θα το βάλω κι εγώ. Ωραία. Γιατί είναι μόνο 28. Εγώ προχώρησα λόγω του το πήρα, μου έδωσε και κάποιος επιπλέον πόντους και το πήρα από το Super Skill Store. Πόσο σου δίνει? 5.000 ακόμα. Ωραία, παιδιά, πατάμε αυτά. Και παιδιά, επέστρεψα, ανοίξαμε και μόνο το skin του Dynamite και εγώ τώρα ανοίγουμε αυτό το. Εγώ περιμένω ακόμα το δεχτεί. Παιδιά, περιμένουμε μήπως το πάρει και κανείς. Ναι, το πήρες. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ανοίγουμε τα 10.000. Τώρα περιμένω στο κάτω. Οκ. Παιδιά, το. Ωραία. Το άνοιξε το πρώτο. Ωραία, πάμε 10.000 coins και οι δύο. Πω. Αυτό τραβάω screenshot, δεν με νοιάζει. 10.000 Να το λοιπόν. ξανακάνω εγώ, πολλά κάνω. Ωραία, 10 gems. Ωραία, έλα να ανοίξουμε όλα τα gems και τα pin. Εγώ άνοιξα. Ωραία, το skin τώρα. Το skin. 1, 2. Ωραία. Τι ωραίο. Ισχύει, αυτό είναι ωραίο. Το πήρε φοβερό το upgrade του. Αυτό ειδικά στο τέλος γαμάει. Με παίζει όντως. Gems, παιδιά, θα γεμίσουμε. Spray. Ωραίο. Αχ, δεν το βάλουμε με το παιδιά, sorry. Ένα λεπτό να βάλουμε μια τοπή να το δείτε. Το pin είναι ωραίο. Είναι Έχω αυτό HD. πάνω. Είναι αυτό πάνω από το Dynamite. Gems. Gems. Όντως. Τι ωραίο. Για τώρα το ανοίγω λίγο. Ωραία, παιδιά, τα περιμένω. gems. Ένα λεπτό. Κάτσε εδώ όντως. Stardrop, πάμε. Έλα, πάμε. Εγώ έχω αυτό. Ωραία, εγώ τη χαρέα σε αυτό. Άνοιξε το κι εσύ. Ωραία. Ωραία, 2 skin upgrade. Pin set, οπότε τώρα έγινε legendary μάλλον. Ποιο? Skin αυτό του Dynamite. Και ακόμα ένα takedown effect. Τέλεια. Εγώ άνοιξα αυτό. Περίμενε λίγο ρε Γιάννη. Περίμενε. Ωραία. Γιάννη, περίμενε λίγο. 32. 100 blink. 100 μου τυχαίνει σε αυτή τη σειρά. 33. Legendary. Legendary, πέμπτη και ένα πέμπτη. Πήγε legendary. Ναι, τώρα. Παιδιά, να σας δείξω μια και το. Το πίνει εδώ πέρα. Πήγε legendary. Legendary και 2. 1, 2, 3. Εγώ. Αυτό το έχω το skin που έτυχες. Ωραία, rank τέτοιο. Τσουπ. 250 τέτοια. Έλα ρε κολοφάρε. Star Drop. Epic. Rank Star Drop. Και εγώ θα βάλω αυτό το επόμενο μισό επειδή το έχω πάρει το άλλο. Αυτό είναι ωραίο, έχω το άλλο ήδη. Και εγώ αυτό έτυχα τώρα. Legendary. Το άνοιξε τώρα. Εντάξει, έχω πολλά. Έχω το ένα πολύ πιο ωραίο σας πράγει. Δεν το θέλω. Παιδιά, παίζει να έχω πάνω από 100 gems αυτή τη στιγμή. Έλα Γιάννη. Οπα, 100 blinks και 2. Αυτό μόνο blink που δίνει τελικά, δεν το καταλάβω. Στην προηγούμενη season μου δεν είναι πολλά παραπάνω. Αυτό είναι και skins θυμάμαι. Στην προηγούμενη season είχα πάρει 10 skin. Mythic. Μυθικό παπερέ, Γιάννη, περίμενε και εμάς όμως. Περίμενε, ωραία. 500 credit. Τα χρειάζομαι εγώ πρώτα credit. Ωραία, 1, 2, 3. Ναι, blinks, εντάξει, και 2 blinks. Τι άλλο. Star Drop. Έλα ρε φίλε. Ωραία, πάμε. Γιατί συνέχεια blinks και στους δύο σου λέει ωραία, blinks. το legendary μαζί. Μύθι και εγώ έτυχα αυτό. Και 200 τέτοια, ωραία. Ωραία, να πατήσω εγώ σε σένα και 1, 2, 3. Τα χρειάζομαι πολύ τα hypercharge. Ωραία φίλε, καλύτερο skin στη κολέτε επιτέλους. Το ήθελα. Αυτό είναι mythic skin, το ξέρεις. Δεν νομίζω. Παίζει να το mythic. Όχι, για blinks. 1000 blinks, πού. Όντως. 333 gems. Μαλάκα. Βρήκα το νέο μου emote. Πέμ λίγο. Πού σου έδωσε 1000 blinks. Βρήκα το νέο μου emote.
Spin, sorry. Mythic ακόμα και πλουπ. Άλλα 500 credits. Κοντεύω Saturnian Fame 3 ρε φίλε. Χάι. Ωραία. Ναι, μπορώ να αγοράσω αυτή τη στιγμή τα πάντα. Μην πάρεις κάτι, κράτα. Δηλαδή να πάρω αυτό το skin στο Mortis που έχει προσφορά. Κάντε good, ξέρω. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να αγοράσω τον 8-bit που δεν έχω καθόλου καλό skin και το πήρα. Δεν θα το. Έχεις πολύ. Πω. Και θα πάρω και αυτό εδώ πέρα που έχει σε προσφορά στο Mortis. Πω. Έχω και τέτοια. Έχω και πολλά κουπόνια τώρα. Και τώρα έχω μείνει με 136. Μια χαρά. Πάμε να δούμε τα σκηνάκια που πήραμε. Επίσης να δούμε το τι πήραμε. Πήραμε εδώ πέρα αυτό στον Ρίκο. Δεν ήθελα να αλήθεια. Στο Mortis πήραμε τέλος καλύτερο skin επειδή είχαμε αυτό το καλύτερο. Γιάννη. Και εδώ πέρα πώς skin έχω στο Mortis τώρα. Εδώ πέρα και στο Mortis 8-bit. Νάτος. Εντάξει, αυτό το skin ρε φίλε έπρεπε να το πάρω και τα τύχα ρε φίλε. Πήρα και αυτό το skin της Mandy. Εγώ έχω 1500. Witch, θα σου προτείνω να πάρεις skin. Θέλω να κρατήσω αυτό μπρο. Witch Θέλω να Mandy. πάρω. Και αυτό το skin στη Colette επιτέλους που νομίζω ότι παίζει να είναι και mythic skin αυτό. Κάτι πήγα να πάρω αυτό που καταλάβεις. Ένα λεπτό να το τσεκάρουμε αν είναι mythic. Όχι λάθος παίκτης. Colette. Epic. Okay, εντάξει. Έχει mythic. Όχι δεν έχει mythic. Και τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο Brawl Stars βιντεάκι. Γεια σε όλους σας. Bye.